ήρθατε σε έναν άλλο επεισόδιο του Entrepreneurial Echoes, Dynamic Perspectives and Conversations. Είμαι η Χριστιανά, σήμερα έχουμε μαζί μας την Αλικία Χιλέος, ιδιοκτήτρια του Alice Fitness Studio. Αλική μου, καλώς όρισες και σε ευχαριστούμε που είσαι σήμερα εδώ μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ. Αλίκη, θα μπορούσες να μας πεις πώς ξεκίνησες το επαγγελματικό σου ταξίδι, πώς σου ήρθε η αρχική ιδέα για να κάνεις την επιχείρηση σου και τι σε ενέπνευσε στην ουσία να κάνεις αυτό το πρώτο βήμα? Τελειώνοντας τις σπουδές μου στη Θεσσαλονίκη, ξεκίνησα να δουλεύω εκεί, σε διάφορα γυμναστήρια, μεγάλα γυμναστήρια, πάρα πολλοί κόσμος. Ήρθα πίσω, αυτόν ήξερα, συνέχισα να το κάνω και στην Κύπρο. Δούλευα σε γυμναστήρια και όσον αφορά το personal κομμάτι, αλλά και τα group fitness. Κάτι όμως δεν μου ταιριάζε, δεν ήμουν εγώ. Μετά από μερικά χρόνια αποφάσισα ότι θέλω να ανοίξω, θέλω να δημιουργήσω το δικό μου χώρο, πιο cozy αν μπορώ να το πω, πιο μικρό, πιο προσωπικό, γιατί ήθελα να δημιουργήσω ένα φιλικό περιβάλλον, να έχω μια προσωπική επαφή με τον κόσμο, γιατί στα γυμναστήρια οι σχέσεις ήταν απρόσωπες. Και να μπορώ να τους προσφέρω εκτός από έντονες προπονήσεις, εκτός από δυναμικά προγράμματα που έχουν να κάνουν με stress relief, πάρα πολύ σημαντικό στις εποχές μας το άγχος, όπως επίσης και την αποκατάσταση. Πολλοί τραυματισμοί, πολλά μυϊκά προβλήματα, κινητικά προβλήματα που χρειάζονται συγκεκριμένες προπονήσεις. Το τι με ενέπνευσε μπορώ να πω ότι ήταν οι δασκάλοι μου. Ο κάθε ένας τους μου είχε δώσει διαφορετικό mentality, αν μπορώ να το πω, διαφορετική ενέργεια. Κάποιοι με έσπροχναν για πιο έντονα, κάποιοι μπορούσαν να με ηρεμήσουν, κάποιοι μπορούσαν να μου καθαρίσουν το μυαλό. Όλα αυτά ήθελα να τα βάλω στο χώρο μου, ήθελα να μπορέσω να τα μεταφέρω στο δικό μου κόσμο. Σε μεγάλα γυμναστήρια δύσκολο. Ήθελα ένα πιο μικρό προσωπικό χώρο. Ωραία. Καταλαβαίνω, αρέσει μου το που λες, ότι ήθελα να δημιουργήσω το δικό μου cozy χώρο. Δηλαδή, για να μπορεί ο άλλος, όπως το αντιλαμβάνομαι εγώ, να έρχεται να νιώθει άνετα, να νιώθει ότι βρίσκεται σε έναν περιβάλλον που δεν είναι απρόσωπο, ότι έχω κάποιον που είναι κοντά μου. Δηλαδή, και τούτα όλα θεωρώ που περάσαμε και με το COVID, ότι αποστασιοποιηθήκαμε, η δημιουργία τέτοιων χώρων και σχέσεων είναι πάρα πολύ ωφέλιμη να υπάρχουν τούτοι χώροι. Άρεσε μου πάρα πολλά τούτο που είπες με το stress relief. Δεν το είχα σκεφτεί ότι όντως η γυμναστική είναι ότι specified στο stress relief. Και χαίρομαι που να ακούω πράγματα τα οποία δεν είχα σκεφτεί, γιατί είναι τούτη διαφορετική επαγγελματική ματιά που ακούεις του διάφορους επιχειρηματίες. Να σου ρωτήσω κάτι άλλο. Φαντάζομαι ότι... Αν μπορώ να Ναι. διακόψω, το πιο απλό πράγμα. Είσαι στη δουλειά, σχολάνεις, έχεις πάρα πολλά πράγματα στο μυαλό σου που πρέπει να γίνουν και μετά και αύριο. Ξέρεις ότι σε περιμένει κάποιος, είτε για personal είτε για small groups, άρα δεν θα πεις θα συνεχίσω να δουλεύω. Με περιμένει κάποιος. Άρα πας στο χώρο σου που έρχεσαι για να κάνεις το training σου, είτε με τον γυμναστή σου, είτε με τις δύο φίλες σου π.χ. Μπορείς να βγάλεις και το άγχος, αλλά μπορείς να ξεφύγεις έστω και την μια ώρα για να μπορέσεις να πας να συνεχίσεις. Το πιο απλό. Σωστά, σωστά, ναι. Μπορείς να μου πεις όταν ξεκίνησες ή αν ήθελες να μοιραστείς μαζί μας μερικά από τα αρχικά εμπόδια που αντιμετώπισες κατά την ίδρυση του Alice Fitness Studio? Το πιο δύσκολο για μένα ήταν το να βρω ένα χώρο, μια περιοχή εύκολης πρόσβασης πρώτα απ' όλα, ορατό σε αρκετόν κόσμο, δεν έπρεπε να είμαι σε ένα αποξενωμένο μέρος, ας πούμε.
για να μπορέσω να ελκύσω κόσμο. Και το δεύτερο πιο σημαντικό ήταν να ελκύσω κόσμο. Να φέρω δηλαδή καινούριο members και να τα κρατήσω στο χώρο. Να σε ρωτήσω κάτι άλλο που θυμήθηκα. Θυμούμαι ότι προηγουμένως είχες έναν άλλο χώρο και μετά μετακινήθηκες στον υφιστάμενο σου χώρο. Υπήρχαν άτομα τα οποία ακολουθήσασαι ή θεωρήσαν ότι ο χώρος, ξέρεις, με βολευτεί η περιοχή. Δηλαδή, γιατί η περιοχή όντως είναι πάρα πολύ σημαντική. Το θετικό νομίζω ήταν ότι οι πλήστοι με ακολούθησαν. Το θετικό ήταν ότι ο καινούριο μου χώρος ήταν πολύ κοντά στον προηγούμενο. Άρα το θετικό ήταν ότι σε αυτό το κομμάτι δεν είχα θέμα. Όσους είχα και δεν είχαν άλλο πρόβλημα, το θέμα της περιοχής με ακολούθησαν. Και κάτι που ξέχασα να πω, εκτός από το χώρο, την ορατότητα και την καταλληλότητα, υπάρχει. Ναι, Πρέπει να υπάρχει πάντα. σωστά. Να σε ρωτήσω κάτι άλλο πάνω σε τούτο που μου είπες. Ξεκίνησες χωρίς ιδιαίτερα, δηλαδή χωρίς ιδιαίτερα εμπόδια, από την άποψη ότι είπες μου τις κυριότερες σου σκέψεις ήταν για παράδειγμα το να σε βλέπει ο κόσμος, ο χώρος να είναι άνετος, να υπάρχει πρόσβαση για πάρκινγκ κτλ. Υπάρχει κάποια στιγμή που ξεχώρισες, γιατί όπως έχουμε πει, όπως λέμε, μάλλον συνηθίζουμε να λέμε κάθε αρχή και δύσκολη σε σχέση με το τώρα και το πώς ξεκίνησες, υπάρχει μεγάλη διαφορά στον όγκο πελατών, στον τρόπο που διαχειρίζεσαι τη δουλειά κτλ. Υπήρξε μάλλον κάποια καμπή η οποία είπες ότι η επιχείρηση έχει δυνατότητες, δηλαδή κάμε σε να συνειδητοποιήσεις ότι εξελίσσεσαι και ποιον ήταν εκείνο το σημείο. Μπορεί να ακουστεί υπερβολικό, αλλά το να διαχειρίζεσαι, να λειτουργείς ένα γυμναστήριο, ένα στούντιο, δεν είναι τόσο απλό. Μεγάλη δυσκολία στο να μπορείς να κρατάς motivate τον πελάτη σου, τον αθλητή σου, όπως θέλεις, το member σου, όπως θέλεις πέτο, κάθε μέρα. Δεν πρέπει να ξυπνήσει το πρωί, να βρει αφορμή, δικαιολογία, να μην πάει στο γυμναστήριο του. Motivate every single day. Άρα, αν πρέπει να σκεφτώ μια στιγμή, είναι η στιγμή που μου διά δύναμη και κουράγιο και μπορώ να νιώθω έτσι μια ικανοποίηση στο να συνεχίζω, να προσπαθώ. Είναι η στιγμή που θα έρθει ο πελάτης μου να μου πει, ξέρεις, έχασα το κιλό που με ζόριζε. Ξέρεις, πάτησα το πόδι μου που είχα τραυματισμό. Ξέρεις, χτες που τη γυμναστική και νιώθω πολλά ανανεωμένος. Τούτες οι στιγμές είναι οι στιγμές που κρατώ, που σκέφτομαι και στις δύσκολες στιγμές προσπαθώ να τις σκέφτομαι για να συνεχίσω. Πολλά σημαντικό τούτο που λέει ότι τα σχόλια, τούτα που σου λένε οι πελάτες, το κίνητρο του πελάτη είναι το κίνητρο και το δικό σου. Υπήρχε κάποια βήματα που έκαμε στην αρχή στα στρατηγική για να αναπτύξεις την επιχείρηση σου. Δηλαδή, πέραν του ότι ήβρες το κατάλληλο σημείο, έβαλες την ταπέλα σου, ήταν ο χώρος σου κατάλληλο το πάρκινγκ, πώς προσελκύσες στον κόσμο. Θα είμαι ειλικρινής. Καλώς ή κακώς δεν χρησιμοποίησα την τεχνολογία όπως προσφέρεται στη συγκεκριμένη εποχή, π.χ. ιστοσελίδες, application. Δεν το έχω, δεν είναι εγώ. Ξεκίνησα με τις προσωπικές μου γνωριμίες με τα άτομα τα δικά μου, τα κοντινά μου άτομα, να προσπαθώ να τους δείξω ότι μπορώ να προσφέρω. Δημιούργησα πακέτα θεωρητικά και θεωρώ εγώ αρκετά οικονομικά για να μπορεί ο κόσμος να τα πάρει, να τα αγοράσει.
Customize το κάθε άτομο ξεχωριστό, γιατί χρειάζεται ο κάθε άτομος το δικό του προσωπικό πρόγραμμα, το δικό του προσωπικό χειρισμό. Και αν μπορώ να πω ότι χρησιμοποίησα μία τεχνική για να με βοηθήσει, ήταν η παλιά καλή τεχνική mouth to mouth. Εμένα προσωπικά νιώθω ότι με βοήθησε αρκετά. Οι στρατηγικές του marketing σήμερα με τις στρατηγικές του 13-14 όταν ξεκίνησες δεν έχουν καμία σχέση με το πώς δουλεύουν τα πράγματα σήμερα. Όντως, θυμούμαι και εγώ ότι το 2013 εμείς στην Κύπρο, δηλαδή ξεκινήσαμε το Facebook που λέει ο λόγος. Όντως η πρακτική, η προσέγγιση του marketing, το mouth to mouth, όντως υφίσταται και φαντάζομαι εσείς ειδικά με έναν κύκλο από τα προηγούμενα γυμναστήρια που δούλευκες και φαντάζομαι να αναπτύξεις και μια πολύ καλή σχέση μεταξύ τους. Ακολουθήσασαι στο ταξίδι σου σαν επαγγελματία και όντως η τακτική του τύπου μου λες, γιατί είναι τακτική marketing στην ουσία, το να κάνεις τα πακέτα, να προσιτά τα πακέτα, μια τακτική. Το μοντέλο που χρησιμοποιείται το one size fits all στη γυμναστική ενισχύει. Άρα εσύ θες και κάνεις το customize για τον κάθε πελάτη, όντως σε μια στρατηγική για να αναπτύξεις την επιχείρηση σου. Και προηγουμένως ανέφερες ότι το να έρχεται ο πελάτης και να motivated και να χαίρεται και ότι έχασε το κιλό του ή ξέρεις έκαμε να νιώθω καλά το πράγμα, έχει να κάνει και με την ικανοποίηση του πελάτη. Εσένα, όπως είναι η φύση της δουλειάς σου, φαντάζομαι ο πελάτης εννοείται ότι είναι το κέντρο σου, είναι το επίκεντρο της προσοχής της επιχείρησης σου. Πιάνεις πίσω εσύ σαν feedback, δηλαδή να κάνεις τη γυμναστική σου με τον πελάτη, με τους πελάτες ή της τάξης σου. Ζητάς να σου πούν, ξέρεις πώς ένιωσες, πώς σου εφάνηκε σήμερα, αν ήταν έντονο, αντιμετωπίζεις κάποια ανησυχία μαζί τους, επικοινωνείς τακτικά μαζί τους, δηλαδή ήσασταν διακοπές, ήσασταν κλειστοί. Λέω εγώ τώρα ένα παράδειγμα. Είχαν πελάτες που κρατούσες επικοινωνία, αν υπευθύμησες, ξέρεις, επιστρέφουμε σε στάδιο του μήνα, τι έκανες. Γελώ γιατί μπορώ να σου πω πολλά εύκολα το σημερινό μου ακριβώς τούτος ήταν ο λόγος που ήθελα να κάνω το δικό μου χώρο. Γιατί τούτα τα πράγματα που είπες, πάρα πολλά δύσκολα να τα κάνεις σε ένα μεγάλο γυμναστήριο, μπαίνεις σε μια τάξη με 30 άτομα. Ποιου να μιλήσεις, ποιου να με μιλήσεις, ποιος να θυμάσαι ότι έχει το κάθε πρόβλημα, την κάθε ιδιαιτερότητα. Άρα, ακριβώς τούτο το πράγμα προσπαθώ να κάνω, να κρατώ προσωπική επαφή, προσωπική επικοινωνία με τον άλλον, για να μπορώ να είμαι δίπλα του, για να μπορώ να του προσφέρω ό,τι ανάγκη έχει, όχι ό,τι ανάγκη έχω εγώ, ούτε ότι εγώ βλέπω ότι χρειάζεται. Πρώτα πρέπει να δω ο ίδιος τι θέλει και μετά να τον αφήσω ικανοποιημένο, να τον αφήσω χαρούμενο, για να μπορέσει, όπως είπαμε, να γίνει το mouth to mouth, αλλά και για να μείνει στο σημείο που είναι. Αλλά αν μπορώ να προσθέσω κάτι, συγκεκριμένα σήμερα το βράδυ, επειδή τη Δευτέρα ανοίγουμε ξανά σαν γυμναστήριο, θα βγούμε οι πελάτησες, όσες κάνουμε έτσι πιο κοντινή παρέα, θα πάμε για ποτό. Άρα να ξέρω ότι έχω τούτη την οικειότητα με τα άτομα, να μπορώ να πάω για ποτό με τις πελάτησες μου, θεωρώ ότι είναι μεγάλο υπέρ. Είναι ωραίο. Όντως, η σχέση του υπαναπτύσσεται και προσωπική, δεν είναι απλά μια τυπική σχέση πελάτη-επιχειρηματία, είναι όντως πάρα πολύ σημαντικό. Να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Φαντάζομαι ότι σε τούτον όλο το ταξίδι που επέρασες ως τώρα μπορεί να είσαι και setbacks, δηλαδή πράγματα που να σε πήραν πίσω. Υπάρχει κάτι, είτε σε πήραν πίσω ή έδωσες σου ένα μάθημα και να είπες αν βλέπω πούμε τη συμπεριφορά να κάνω το πράγμα, ή έχει να κάνει για παράδειγμα
ήταν μια αναποδιά, είτε πιάσεις ένα μάθημα από κάποια κατάσταση. Έχει κάτι που σου έμεινε και θυμάσαι το και πάντα κάνεις recall σε εκείνον το πράγμα. Ε, Κοίτα, οι απογοητεύσεις, τα λάθη, φυσιολογικό να υπάρχουν. Ε, ο κάθε άνθρωπος, είπαμε, έχει συγκεκριμένο δικό του προσωπικό χαρακτήρα. Ε, Σίγουρα δεν μπορώ να είμαι 100% σε όλα σε όλες τις περιπτώσεις. Υπήρχαν περιπτώσεις που απέτυχα, υπήρχαν περιπτώσεις που δεν μπόρεσα να μπω στο mentality του ατόμου, δεν μπόρεσα να καταλάβω τις ανάγκες του και αναγκαστικά έχασες το. Είναι επακόλουθο το συγκεκριμένο. Δεν τις ξεχνάω τις στιγμές του, δεν τις αφήνω να φύγουν. Κρατώ τις σε ένα σημείο μέσα στο μυαλό μου και προσπαθώ τούτες τις εμπειρίες, τούτες τις στιγμές που ήρθαν τέλος πάντων, να τις θυμούμε έτσι ώστε να μπορώ να είμαι πιο κοντά στον καινούριο πελάτη, πιο κοντά στον επόμενο πελάτη, να μπορώ να κατανοήσω τις ανάγκες του, γιατί είπαμε, σημαντικό είναι να είσαι κοντά, να μπορείς να καταλαβαίνεις τις ανάγκες του, να μπορείς να καταλαβαίνεις τα όρια του, για να μπορείς εκείνος να συνεχίσει μαζί σου. Άρα, αν μπορώ να το πω, την κάθε απογοήτευση, το κάθε λάθος μου, κρατώ το για να το θυμούμε, για να μπορώ να μην το ξανακάνω. Πολύτιμο μάθημα. Υπήρχε κάποια στιγμή σε τούτο που αναφέρεις στη σχέση με τον πελάτη, την ανάγκη του πελάτη, που ένιωσες ότι ο πελάτης δεν είναι ίσως υπερβολικά με σένα και λέει ότι είναι φυσιολογική του τη σχέση που εξελίσσεται, για παράδειγμα, ότι μπορεί να σου λέει σήμερα έκανα το τάδε, σήμερα έκανα το τάδε, σήμερα έκανα το τάδε. Να νιώθεις ότι εισβάλλεις στον προσωπικό σου χώρο ο πελάτης, διότι εγώ πώς το αντιλαμβάνομαι, αν έχεις να κάνεις με έναν γκρουπ που έχεις ας πούμε 6-7 groups, λέω εγώ για παράδειγμα την ημέρα, και το κάθε group έχει 10 άτομα. Είναι πάρα πολλές ενέργειες, πάρα πολλοί κόσμος. Ένιωσες ότι κάπου κάποιος ξεπερνά το δικό σου όριο? Ναι, ναι, τούτον καλώς ή κακώς συμβαίνει, αλλά θα μου επιτρέψεις κάποιες φορές να το δικαιολογήσω. Θα ξαναπώ ότι το πρόβλημα της κοινωνίας μας, οι ρυθμοί της κοινωνίας μας, οι συνθήκες που υπάρχουν στις διάφορες δουλειές, ε, ένας τρίτος μπορεί να τις καταλάβει καλύτερα. Δηλαδή, το να είσαι έναν άτομο που δουλεύει σε μια ψηλή θέση, να έχεις κάποια πράγματα τα οποία κρέμονται από τα χέρια σου και να δεις ότι έχεις έναν άτομο το οποίο μπορείς να του πεις μια-δυο κουβέντες οι οποίες να μείνουν δαμέ, οι οποίες έτσι θα συνεχιστούν, τις οποίες να τις πεις απλά για να ξεδώσεις. Κάποιες φορές ξεπερνούν τα όρια του επαγγελματισμού, ας το πούμε. Και πολλές φορές που κρατώ σαν μάθημα μου ότι αλική τα συναισθήματά σου έξω από το γυμναστήριο. Άρα, κάποιες φορές πρέπει να κρατούμε τον επαγγελματισμό. Τις στιγμές που μπορεί να γίνει το πράγμα, προσπαθώ με όσο πιο ήπιον τρόπο, με όσο πιο ομαλόν τρόπο να δώσω στον πελάτη μου να καταλάβει ότι ξεπέρασες λίγο τα όρια. Εν έχω πρόβλημα να σε ακούσω, δεν έχω πρόβλημα να πεις κάτι που θέλεις για να το αποβάλεις για να είσαι καλά. Απλά κάποια πράγματα πρέπει να τα κρατήσεις για σένα. Ναι, σωστά. Συμφωνώ με το που λες, γιατί καμιά φορά δύσκολο να μπορείς και εσύ ίσως να διαχωρίσεις, επειδή εγώ ας πούμε είναι πολλά συναισθηματικό άτομο, και μπορεί ίσως να σου πω ότι δύσκολα διαχωρίζω το... Δηλαδή μπορεί να ξεκινά κάτι επαγγελματικά και στο τέλος να εξελίσσεται σε φιλικό, και ακόμα και εκείνον εμένα ενοχλά με εισαγωγικά, διότι γίνεσαι bias. Που τη στιγμή που ξεκινάς και να ψήσεις μια σχέση που είναι είτε φιλική, ξεκινάς και γίνεσαι bias στις αποφάσεις σου και πάντα έρχομαι και λέω
Εν τω που λέει και εσύ πρέπει να το διαχωρίζεις. Πρέπει να ξέρεις πότε σταματά το επαγγελματικό και πότε ξεκινά το φιλικό, ούτως ώστε να μην έχεις το connection όσον αφορά ή να έχεις την αμερόληπτη κρίση. Να σε ρωτήσω και κάτι τελευταίο, και ολοκληρώνουμε την συνέντευξή μας. Πού φαντάζεσαι να πάει το Alice Fitness Studio τα επόμενα χρόνια? Καλώς ή κακώς είπαμε ότι η συγκεκριμένη επιχείρηση είναι αρκετά απαιτητική. Μπορεί να μην φαίνεται από έξω, αλλά πραγματικά ο ανταγωνισμός που υπάρχει είναι τεράστιος. Για παράδειγμα, στο δρόμο που είμαι, στην ευθεία που είμαι, είμαστε 4 μικρά στούντιο, ας το πούμε, ένα μεγάλο γυμναστήριο. Άρα, μεγάλος ανταγωνισμός. Επίσης, καλός ή κακός, δεν παίρνω θέση, τεχνολογία επίσης σε άλλο level. Έχουμε applications, έχουμε online sessions, έχουμε άτομα που τους ακολουθούμε, που μας δίνουν τις προπονήσεις τους. Δεν παίρνω θέση πάλι στο αν συμφωνώ ή όχι. Άρα, δύσκολο είναι το πράγμα. Ο στόχος μου είναι να μπορώ να παραμείνω στο σημείο που είμαι, να μπορώ να κρατώ τον κόσμο μου ικανοποιημένο, να μπορώ να προσφέρω όσα έχει ανάγκη ο άνθρωπος στην εποχή μας, να μπορώ να τα προσφέρω σε οποιοδήποτε, όπως είπα πριν, σε οποιοδήποτε κατηγορία. Προπόνηση, ψυχολογική υποστήριξη όσον αφορά την προπόνηση, αποκατάσταση, πολλά σημαντικά. Θέλω να μείνω, θέλω να προσπαθήσω να φέρω κι άλλον κόσμο για να νιώσει τούτη την ικανοποίηση που να νιώσω κι εγώ, που να κλείσει την πόρτα και να μου πει ευχαριστώ, περπάτησα, ευχαριστώ, αδυνάτησα, ευχαριστώ, καθάρισε το μυαλό μου. Άρα να μείνω, να μπορώ να προσφέρω την προσωπική εκγύμναση, την προσωπική, ας το πούμε, προπόνηση στον κάθε άτομο ξεχωριστά. Μοναδικός άνθρωπος, μοναδική προπόνηση. Μείνετε συντονισμένοι μαζί μας για περισσότερες εμπνευσμένες ιστορίες σχετικά με τα entrepreneurial ethos, dynamic perspectives and conversations. Με ένα μεγάλο ευχαριστώ και απεράντη αγάπη, σας ευχαριστούμε που είσαστε σήμερα μαζί.